Καλημέρα και καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά στο κανάλι μου. Η ώρα είναι περίπου 10 το πρωί, έχει αρκετή ωρίτσα που ξύπνησα, αλλά δεν σας μίλησα γιατί σήμερα η μέρα μου ξεκίνησε με εξετάσεις. Πήγα να κάνω εξετάσεις αίματος, γιατί είχα πάει και πριν μια εβδομάδα και μου βρήκαν ότι έχω πολύ ψηλό ένα μυϊκό ένζυμο. Σας πήρα τώρα μονότερμα πρωί. Μου είπαν λοιπόν ότι έχω παραπάνω από την φυσιολογική τιμή σε ένα μυϊκό ένζυμο, οπότε αφενός έπρεπε να σταματήσω να κάνω γυμναστική. Άρα αυτό σας το λέω σαν update για όσους έτσι πηγαίνατε αυτό το ταξίδι μαζί μου και περιμένετε από μένα να ανεβάσω τώρα για τα workouts μου, πώς έχω εξελιχθεί και τα λοιπά, ότι έχω προς το παρόν σταματήσει για λίγο. Η μόνη γυμναστική που επιτρέπεται να κάνω είναι γυμναστική ευλογησίας, δηλαδή τύπου χαλαρή γιόγκα. Και αυτό και θα κάνω σήμερα. Ακολούθησα λοιπόν τις οδηγίες που μου έδωσαν, δηλαδή να πίνω λιγότερη καφεΐνη, να μην πίνω αλκοόλ, να πίνω πάρα πολύ νερό και πάρα πολλές σόδες, σουρωτές και τέτοια πράγματα. Δεν έκανα καθόλου γυμναστική τύπου ούτε περπάτημα και τώρα πήγα μετά από μια εβδομάδα να ξανακάνουμε εξετάσεις για να δούμε αν έπεσαν οι τιμές μου. Οπότε ξεκίνησε φανταστικά η μέρα μου. Γενικά δεν μου αρέσει καθόλου να πηγαίνω να κάνω εξετάσεις αίματος. Όλη αυτή η αίσθηση ότι ξυπνάς το πρωί, δεν τρως τίποτα, πηγαίνεις εκείνη, σταγμένος, σου παίρνουν αίμα, είναι εκεί όλοι οι άλλοι που περιμένουν να κάνουν τις εξετάσεις τους και είναι έτσι σκυθροπή. Μετά πρέπει να γυρίσεις στο σπίτι και πεινάς. Δεν μου αρέσει καθόλου. Οπότε, επειδή το έκανα σαν επιβράβευση, θα μου φτιάξω μια πρωινάρα τώρα με ποσέ αυγά, ψωμάκι και τέτοια πράγματα. Επίσης είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη στο ότι θα έχει πέσει αυτή η τιμή, γιατί πραγματικά ακολούθησα πάρα πολύ καλά τις οδηγίες. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι θα πέσει αυτή η τιμή και σιγά σιγά θα μου ξαναεπιτρέψουν να κάνω γυμναστική. Αυτά λοιπόν είναι τα νεάκια μου και πάμε να σας δείξω την πρωινάρα που θα φάω. Εδώ είναι, παιδιά, η πρωινάρα μου. Έχω βάλει μία φέτα ολικής άλεσης με τυρί κρέμα light. Από πάνω δύο αυγά ποσέ, σαλάτα με σπανάκι και ρόκα και κόκκινο λάχανο. Αβοκάντο με μαύρο σούσαμο και σολομό. Άντε, γεια! Λοιπόν, αποφάσισα πριν κάνουμε το yoga practice να σας κάνω ένα μικρό food haul, γιατί το τελευταίο καιρό έχω πάρει από διάφορα καταστήματα αρκετά έτσι από αυτά τα λίγο πιο παράξενα πραγματάκια που σας αρέσει να σας τα δείχνω. Οπότε μάζεψα εδώ πέρα δίπλα μου ό,τι καινούργιο έχω δοκιμάσει και ό,τι δεν σας έχω ξαναδείξει. Είναι πράγματα τα οποία τα έχω πάρει όλα μέσα στην τελευταία εβδομάδα περίπου. Δεν τα πήρα όμως όλα μαζί και πάμε να ξεκινήσουμε με το πιο καλό απ' όλα. Δεν μπορώ να το κρατήσω για το τέλος. Είναι κάτι για το οποίο ανυπομονώ να σας μιλήσω εδώ και μήνες και κρατιέμαι γιατί δεν έχει λανσαριστεί το προϊόν. Οπότε ήρθε η στιγμή. Λοιπόν, τις αγαπημένες μου μπάρες ever, τις ξέρετε, είναι οι Nutri που υπάρχουν σε 6 διαφορετικές γεύσεις. Σας τις έχω δείξει άπειρες φορές. Η Nutri λοιπόν έβγαλε μια νέα σειρά προϊόντων, τα οποία ονομάζονται Protein Fudge. Είναι δηλαδή πρωτεϊνικά γλυκάκια. Έχουν βγάλει λοιπόν 3 προϊόντα σε 3 νέες γεύσεις, οι οποίες είναι εμπνευσμένες από διαχρονικά αγαπημένα μας γλυκάκια και λιχουδιές. Και ετοιμαστείτε λίγο να πάθετε σοκ. Νούμερο 1, cookie dough. Δηλαδή, η ζύμη από το μπισκότο πριν μπει να ψηθεί, αυτό που θέλαμε όλοι να το γλύφουμε με το δάχτυλο, είναι χωρίς ζάχαρη. Έχει τέλεια συστατικά, θα σας τα διαβάσω κιόλας γιατί κάποιοι μπορεί να αμφιβάλλετε πώς γίνεται ένα τέτοιο προϊόν να είναι τόσο φυσικό. Έχει χουρμάδες, φυτική πρωτεΐνη, βούτυρο κάσιους, φυσικό βούτυρο, σοκολάτα χωρίς ζάχαρη,
φυτική ναυρώμης, ακατέργαστη σπόρη κακάο, εκχύλισμα βανίλιας και θαλασσινό αλάτι. Έχει λοιπόν συστατικά τα οποία όλοι τα καταλαβαίνουμε. Δεν έχει παράξενα πράγματα, δεν έχει πρόσθετα. Είναι κάτι πολύ φυσικό, κάτι που θα μπορούσες να φτιάξεις σπίτι σου. Αλλά παιδιά, δεν υπάρχει. Έχει 15 γραμμάρια πρωτεΐνη. Και με το που το ανοίγεις, σου έρχεται μια απίστευτη μυρωδιά μπισκότου. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το πέτυχαν τόσο πολύ, πραγματικά. Είναι απλά σοκαριστική. Ξέρω ότι κάνω σαν τρελή, αλλά αν το δοκιμάσετε θα καταλάβετε τι εννοώ, γιατί θα σας καλύψει κάθε ανάγκη που μπορεί να έχετε για να φάτε cookies, πραγματικά. Επόμενη γεύση είναι αυτή εδώ, brownie praline. Επίσης είναι ακριβώς την ίδια φιλοσοφία, δηλαδή καθόλου επεξεργασμένη με πάρα πολύ φυσικά συστατικά, και η γεύση της είναι σαν Ferrero Rocher, ακριβώς αυτή τη γεύση έχει. Και το τρίτο είναι ακόμα πιο σοκαριστικό, παιδιά. Cinnamon roll. Έχει γεύση ρολό κανέλας, μοσχοβολάει κανέλα. Θα την ανοίξω κιόλας για να τη δείτε. Σου αφήνει μέχρι και την επίγευση από το γλάσο, το οποίο δεν ξέρω πώς το έχουν κάνει, αλλά παιδιά, είναι σαν να τρως cinnamon roll σε μια πάρα πολύ υγιεινή εκδοχή του. Λοιπόν, μέσα είναι έτσι και λέγεται protein fudge, γιατί ουσιαστικά είναι σαν cake, αλλά το cake το brownie, δηλαδή το ζουμερό cake, ας πούμε. Είναι έτσι μαλακό, λίγο σαν πλαστελίνη. Όντως δηλαδή η λέξη fudge το χαρακτηρίζει. Αυτές εδώ είναι λοιπόν οι τρεις νέες γεύσεις. Αν είχατε δει τις προηγούμενες, έχουν μαύρη συσκευασία εδώ πάνω. Αυτές, επειδή είναι μια νέα σειρά, έχουν το λευκό και πιο pale χρώματα. Δεν ξέρω τι να πω. Νιώθω πάρα πολύ μεγάλη περηφάνεια για τα παιδιά που είναι τόσο καινοτόμοι, που φέρνουν φρέσκες ιδέες στην Ελλάδα, που έχουν μια τόσο σύγχρονη επιχειρηματική σκέψη και δημιουργούν προϊόντα τα οποία καλύπτουν τον σύγχρονο άνθρωπο, ο οποίος θέλει να κάνει μια υγιεινή διατροφή και θέλει προϊόντα τα οποία θα το κάνουν να νιώθει ότι είναι σαν σπιτικά. Και χάρη σε αυτό το κανάλι είχα την τύχη να γνωρίσω αυτά τα παιδιά προσωπικά. Δεν έχω συνεργασία μαζί τους, αλλά επειδή στήριζα τόσο πολύ καιρό τα προϊόντα, τους γνωρίζω πλέον και είναι πραγματικά υπέροχοι. Είναι ο τρόπος σκέψης τους και η όλη προσέγγιση τους τόσο αγνή και μπορώ να εγγυηθώ ειλικρινά για αυτά τα προϊόντα ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σας απογοητεύσουν. Επίσης, όσες θέλετε έτσι να δώσετε σνακ στα παιδάκια σας, είναι επίσης ό,τι πιο αγνό κυκλοφορεί σε συσκευασμένο εκεί έξω. Είναι κάτι το οποίο θα μπορούσες να το έχεις φτιάξει κι εσύ στο σπίτι, μόνο που είναι η γεύση λίγο πιο γκουρμέ από αυτή που θα μπορούσες να κάνεις μόνος σου, οπότε αξίζει πραγματικά. Να σας πω επίσης, επειδή μου το ζητήσατε, ότι θα έχετε έκπτωση με το κωδικό Πινελόπη, θα έχετε 20% έκπτωση στο site της Nutri, θα σας το βάλω κάτω στην περιγραφή. Και μπορείτε με αυτή την έκπτωση φυσικά να πάρετε είτε protein fudge, είτε τις μπάρες τους με τα φρούτα τις κανονικές. Εγώ από αυτό το κωδικό δεν κερδίζω κάτι, δεν είναι ένας κωδικός ο οποίος μου δόθηκε λόγω συνεργασίας όπως αυτός της My Protein. Απλά από τη στιγμή που λανσαρίστηκαν τα προϊόντα έλαβα πάρα πολλά μηνύματα από εσάς, όσες τα έχετε ήδη δει, ότι θέλετε να σας δώσουμε και ένα κωδικό και το ζήτησα. Ελπίζω λοιπόν να τα δοκιμάσετε και να σας αρέσουν. Βασικά σίγουρα θα σας αρέσουν. Και πάμε να σας δείξω και τα υπόλοιπα πραγματάκια μου. Λοιπόν, πήρα 3 δημητριακά καινούρια, λίγο υπερβολική. Όλα είναι Joyce, εντάξει, με ξέρετε πλέον. Αυτά είναι τα κλασικά που παίρνω, που είναι με το χαρουπάλευρο φαγόπυρο καρύδι. Τα παίρνω συνέχεια, οπότε σίγουρα σας τα έχω ξαναδείξει. Και μετά πήρα αυτά εδώ που είναι με μαύρη σοκολάτα, αμύγδαλα και cranberries, τα οποία πρέπει να είναι καινούργια γιατί πρώτη φορά τα βλέπω και πρώτη φορά τα παίρνω. Ήταν τέλεια! Δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τα cranberries, αλλά νομίζω κάτι δίνουν. Τη σοκολάτα όμως την καταλαβαίνεις, οπότε είναι ίσως τα νέα μου αγαπημένα από το Joyce. Και τέλος πήρα και αυτά που είναι βιολογικά με πολυτό φιστικού, αλεύρι, καρύδες και χουρμάδες. Ωραία ήταν και αυτά, αλλά επειδή αυτά εδώ έχουν και σοκολάτα, νομίζω ότι αυτά εδώ θα μπουν νούμερο 1, νούμερο 2 αυτά και μετά αυτά. Λοιπόν, αυτά και τα 3 τα πήρα από το My Greek Taste, οπότε
αν δεν ξέρετε που μπορείτε να τα βρείτε, είναι ένα από τα σημεία πώλησης. Και από την ίδια εταιρεία πάλι πήρα και κάτι κριτσινάκια. Γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα κριτσίνια, είτε για να τα τρώω σαν βραδινό περισσότερο με λίγο τυράκι και κάποιο φρουτάκι, είτε για να τα βάζω στη σαλάτα μου αντί για κρουτών. Πήρα λοιπόν από την ίδια εταιρεία, από τα Joyce, αυτά εδώ, τα οποία είναι με ντομάτα, φέτα, ρίγανη και ελιές και είναι φτιαγμένα με έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, λέει. Και αυτά που είναι με ελιές καλαμών, όπως βλέπετε τα περισσότερα τα έχω ήδη φάει. Οπότε μου άρεσαν. Δεν είναι σαν τα χρυσινά βέβαια που είναι τα top αγαπημένα μου, αλλά αυτά δεν τα βρίσκω πουθενά σχεδόν. Ενώ τα Joyce μου είναι πιο εύκολα προσβάσιμα. Ξέρω ότι μπορώ να εμπιστευτώ αυτή την εταιρεία από άποψη συστατικών. Δεν βάζουν φλακίες μέσα. Οπότε δοκίμασα αυτά και τα προτείνω και τα δύο. Ήταν και τα δύο πολύ ωραία. Μετά πήρα αυτό εδώ που είναι ένα βιολογικό κουσκούς με λαχανικά και είναι έτσι πολύ χρωμό. Μου φάνηκε ότι θα δίνει έτσι μια ζωντάνια παραπάνω στα πιάτα μου και θα τα κάνει πιο φαν. Οπότε είπα να το δοκιμάσω. Φυσικά δεν θα περίμενα από ένα τέτοιο προϊόν να πάρω τα λαχανικά μου. Θα έβαζα και λαχανικά στο πιάτο μου ξεχωριστά. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ χαριτωμένο. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Αλλά όταν το δοκιμάσω θα σας πω γνώμη. Και πήρα και αυτά εδώ που είναι χειροποίητα ζυμαρικά. Πάλι έτσι πολύχρωμα με μια εσάνς από λαχανικά μέσα. Τώρα, από σούπερ μάρκετ, πήρα αυτά εδώ που είναι έτοιμα βρασμένα ρεβίθια και αυτά εδώ που είναι έτοιμα βρασμένα φασολιά μαυρομάτικα. Θα σας πω ποια είναι η άποψή μου για αυτού του είδους τα προϊόντα. Ναι, είναι λίγο πιο ακριβά από ότι το να πάρεις τα ρεβίθια και να τα βράσεις, αλλά αν είναι να μην τρως ρεβίθια επειδή βαριέσαι να τα μουλιάσεις, επειδή βαριέσαι να τα βράσεις, επειδή δεν έχεις χρόνο, τότε, κατά τη δική μου γνώμη, προτιμότερο είναι να δώσεις 50 λεπτά παραπάνω όσο είναι για να πάρεις ένα τέτοιου τύπου έτοιμο προϊόν, το οποίο σίγουρα δεν το χρειάζεσαι, αλλά είναι τόσο θρεπτικά κάποια τρόφιμα για μας όπως τα όσπρια, που αν είναι να ζυγίσουμε, αν προτιμάμε να δώσουμε κάποιο παραπάνω χρήματα για να τρώμε πιο συχνά όσπρια, τότε για μένα αξίζει. Βέβαια, εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ούτως ή άλλως μία φορά την εβδομάδα βράζω τα όσπρια μου και έχω μια μεγάλη κατσαρόλα στο ψυγείο όπου μετά βγάζω και φτιάχνω σαλάτες. Αλλά για όσους βιάζεστε και είναι η καθημερινότητά σας δύσκολη, νομίζω είναι μια καλή επιλογή. Τέτοιου είδους πραγματάκια, γιατί κόβεις ντοματίνια, αγκουράκια και λίγο φέτα, βάζεις και αυτά τα ρεβίθια, λίγο λαδάκι και έχεις μια πολύ ωραία σαλατούλα. Δεν παίρνω βέβαια πάντα τέτοιου είδους πράγματα, αλλά με βολεύει όμως να υπάρχουν στα συρτάρια μου, έτσι ώστε να ξέρω ότι σε μια δύσκολη μέρα δεν θα χρειαστεί να καταφύγω σε μακαρόνια, όχι επειδή τα λιγορευόμουν, αλλά επειδή βαριόμουν να μαγειρέψω κάτι άλλο. Και πάμε τώρα σε αλήματα. Λοιπόν, από το My Greek Taste πάλι πήρα αυτό εδώ που είναι από το Alipseto. Και είναι ουσιαστικά μέλι με γεύση κακάο και πορτοκάλι. Ήτανε πολύ ωραίο, μπορώ να πω. Βολεύει για πάνω από φρυγανιές, π.χ. βάζεις ταχίνι και αντί να βάλεις ένα απλό μέλι, βάζεις αυτό το μέλι που έχει και λίγο γεύση σοκολάτα και είσαι τέλεια. Ή και για πάνω από βρώμη κτλ. Για να δώσεις πάλι μια γεύση σοκολάτας. Μου άρεσε αρκετά. Θεωρώ βέβαια ότι είναι ένα προϊόν το οποίο θα μπορούσες να το κάνεις και homemade. Μόνο σου δηλαδή. Να πάρεις μέλι, να βάλεις μέσα κακάο, να βάλεις μέσα λίγο τρίμα, πορτοκάλι και τα λοιπά και να το φτιάξεις. Οπότε είναι λίγο στη μεριά μετά όχι τόσο απαραίτητα πράγματα να έχει κανείς. Ωστόσο μου αρέσει έτσι η συσκευασία, είναι πολύ χαριτωμένο και ήθελα να το δοκιμάσω. Μετά έχω να σας δείξω μια μαρμελάδα. Είναι αυτή εδώ η μαρμελάδα φράουλα που είναι με ρούμι. Γενικά μου αρέσει να φτιάχνω μόνη μου μαρμελάδες και να τις κάνω χωρίς ζάχαρη. Θα σας βάλω εδώ και ένα βίντεο που σας δείχνω πώς τη φτιάχνω. Αλλά επειδή τώρα δεν είναι η εποχή της φράουλας και εμένα μου αρέσουν οι φράουλες, έχω ξεκινήσει και παίρνω και κάποιες έτοιμες. Θα το σταματήσω βέβαια μόλις ξεκινήσουν να βγαίνουν οι φράουλες και ξεκινήσω πάλι να φτιάχνω τη δικιά μου. Αυτή η συγκεκριμένη ήταν αρκετά ωραία. Μου αρέσει ότι δεν έχει συντηρητικά, δεν μου αρέσει βέβαια το ότι έχει ζάχαρη, γιατί υπάρχουν και εξίσου νόστιμες χωρίς ζάχαρη. Οπότε αυτό 5 στα 10. Και για το τέλος μου ήρθε η νέα μου παραγγελία, το φυστικό βούτυρό μου. Αυτό το συγκεκριμένο φυστικό βούτυρο είναι από My Protein, αυτό με τα κομματάκια μέσα που είναι πιο κριτσανιστό και πιο πλούσιο από το άλλο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κιλό, μου κρατάει περίπου 5 μήνες.
Δεν τελειώνει εύκολα και το χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά. Και είναι το καλύτερο φυσικό βούτυρο που έχω δοκιμάσει μέχρι στιγμής με το χέρι στην καρδιά, γιατί έχω δοκιμάσει πάρα πολλά. Αυτό ήταν που εμένα προσωπικά μου άρεσε περισσότερο σαν γεύση. Έχουμε κωδικό σήμερα, ο οποίος ισχύει 24 ώρες και σας δίνει 42% έκπτωση, οπότε αυτό βγαίνει στα 5 ευρώ και κάτι. Που είναι μια πάρα πάρα πολύ καλή τιμή γι' αυτό, γιατί έχω δει στο σούπερ μάρκετ ότι ένα φυσικό βούτυρο τόσο κάνει 5 ευρώ. Και αυτό είναι ένα κιλό. Οπότε νομίζω είναι ότι πιο value for money μπορείτε να βρείτε, εάν τρώτε φυστικοβούτυρα και τέτοια. Εγώ θα σας βάλω από κάτω σαν link και το αμυγδάλο βούτυρο και το βούτυρο Cassius, γιατί αυτό βγαίνει sold out πάρα πολύ γρήγορα. Με το που σας δίνω κωδικό, πολλές φορές δεν το προλαβαίνετε, οπότε θα σας βάλω και εναλλακτικές επιλογές από κάτω. Εγώ δεν θέλω σε καμία περίπτωση να σας σπρώξω στον υπερκαταναλωτισμό και να πάρετε πράγματα τα οποία δεν χρειάζεστε, αλλά γνωρίζω ότι υπάρχει πολλοίς κόσμος ο οποίος χρησιμοποιεί τα βούτυρα καρπών στα πρωινά του και γενικά στη διατροφή του. Οπότε, αν τα χρησιμοποιείτε και θέλετε κάτι ποιοτικό χωρίς πρόσθετα και να σας κρατήσει, εγώ προτείνω να το πάρετε τώρα που έχετε και την έκπτωση. Αυτά λοιπόν και για τη My Protein. Επίσης, για όσους με ρωτάτε πώς θα κάνω έτσι drizzle πάνω από τα πρωινά μου και φαίνονται τόσο ωραία, εάν παιδιά σας γίνει λίγο πιο συμπαγές κάποια στιγμή, βάλτε το σε ένα μικρό μπολάκι, φούρνο μικροκυμάτων ή ακόμα και σε κατσαρολάκι, να το ζεστάνετε για 30 δευτερόλεπτα και αμέσως ξαναρευστοποιείτε και μπορείτε να το κάνετε πιο εύκολα αυτό. Οπότε ένα tip για όσους θέλετε να κάνετε πιο aesthetic πρωινά. Αυτά ήταν λοιπόν τα πραγματάκια τα οποία έχω αγοράσει και έχω δοκιμάσει το τελευταίο διάστημα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Προφανώς δεν είναι αυτά η βάση της διατροφής μου, θα το λέω κάθε φορά. Αυτά είναι το sprinkle on top. Ουσιαστικά η βάση είναι ό,τι μπορείτε να βρείτε σε μία λαϊκή. Έχω ανακαλύψει και μία πολύ ωραία βιολογική λαϊκή στην οποία πηγαίνω τα Σάββατα. Και έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα και της εποχής, οπότε είναι πολύ πιο πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Και προτιμώ να ψωνίζω από εκεί. Αυτά λοιπόν που παίρνουμε από τη λαϊκή είναι η βάση της διατροφής μας. Ένα καλό ψαράκι, καλά φρούτα, καλά λαχανικά, τα όσπρια. Και μετά είναι όλα αυτά. Και που τα θέλουμε έτσι για να κάνουμε και λίγο τα γούστα μας. Okay. Θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό, γιατί δεν θέλω σε καμία περίπτωση κάποιον που δεν μπορεί να επενδύσει σε τέτοια πραγματάκια να τον αποθαρρύνω από το να προσπαθήσει για κάτι καλύτερο για το σώμα του. Αυτά λοιπόν, θα πάω να κάνω λίγη γιογκίτσα τώρα και μετά έχω full δουλειές μέχρι το απόγευμα, που το απόγευμα θα έρθει ο Άννα και θα μου βοηθήσει να βγάλω κάτι φωτογραφίες που χρειάζεται να βγάλω για κάποιες εταιρείες, που πραγματικά εγώ μόνη μου δεν μπορώ να τις βγάλω. Και δόξα τω Θεώ που έχω και την Ιωάννα και μπορεί να με βοηθήσει, γιατί δεν ξέρω τι θα έκανα. Somebody ought to come along and let you down, so you could see my side and how it feels to hit the ground. How can you say that nothing's different, that we should pick up the pieces? Somebody ought to come along and let you down. If you still wanted to be loved, you should have never let me go. Hope somebody. Ωραία για μεσημεριανό. Λοιπόν, φακό ριζό με φακές μπελούγκα και μια ωραία σαλατούλα τύπου χωριάτικη με λίγο ελαιόλαδο και λεμονάκι. Αυτά είναι τα perks του meal prep, γιατί ουσιαστικά τη φακή την είχα ήδη βρασμένη και το μόνο πράγμα που έκανα ήταν να βράσω το ρύζι και έχω έτοιμο τέλειο μεσημεριανάκι. Λοιπόν, η ώρα έχει πάει 5:30 το απόγευμα, εγώ κάθομαι εδώ στον υπολογιστή
και μοντάρω αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα, ότι footage έχω τραβήξει από το πρωί κάθημα και το μοντάρω τώρα γιατί αύριο δεν ξέρω κατά πόσο θα έχω χρόνο. Έχω βάλει εδώ ένα τσάι με μέντα και πίνω, το οποίο με βοηθάει πολύ με το στομάχι. Και έχω αυτό εδώ το πραγματάκι για τον μπράτσο του καναπέ, το οποίο είναι από τα IKEA και έχω βάλει το ποντίκι πάνω. Άλλες φορές βάζω άλλα πράγματα, είναι πάρα πολύ πρακτικό. Ειδικά αν έχετε μικρό σπίτι και δεν σας παίρνει να βάλετε ένα τραπεζάκι δίπλα από τον καναπέ σας, μπορεί να σας βολέψει πάρα πολύ να ξέρετε αυτό. Γιατί ουσιαστικά είναι σαν ένα τραπεζάκι ούτε καν δίπλα στον καναπέ, πάνω στον καναπέ. Και βοηθάει πάρα πολύ. Ας πούμε, εγώ τώρα μπορώ και κάνω τη δουλειά μου από εδώ. Με έχει βολέψει λοιπόν αυτό έτσι πάρα πολύ. Σας αφήνω τώρα προς το παρόν να συνεχίσω το μονταζάκι μου και θα τα πούμε την επόμενη φορά που θα φάω. Τελικά αποφάσισα ότι θα φάω, γιατί πεινάω αρκετά για να φάω, αλλά είναι πολύ νωρίς για βραδινό. Οπότε θα φάω αυτό, το cinnamon roll. It's night in the city and I'm on my way back home. Humming on my favorite και βραδινάκι σαλατούλα με τα πιρτσινάκια αυτά που σας έδειξα με την ελιά και την ντομάτα, τα οποία είναι πραγματικά τέλεια, είναι πολύ πιο ωραία από κρουτόν. Ένα μικρό late night update, βγήκανε τα αποτελέσματά μου και η CPK μου είναι απολύτως φυσιολογική, οπότε από αύριο μπορώ να ξαναξεκινήσω να περπατάω, να κάνω τη γυμναστική μου, κανονικά όλα τα πάντα. Οπότε όσοι με ακολουθείτε στο Instagram θα σας ανεβάζω updates, πώς θα πάω, πώς νιώθω, όλα αυτά, όπως ακριβώς το κάναμε και μέχρι τώρα. Άρα γράψτε λάθος σε ό,τι σας είπα το πρωί. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, θα το γιορτάσω με ένα ποτηράκι κρασί. Και αύριο το πρωί μπορώ να πιω καφέ, πόσο ωραία. Θα σας αφήσω κάπου εδώ, ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι και να σας έδωσε ιδέες. Να μην σας κούρασε που ήταν τόσο μεγάλο. Θα τα πούμε ξανά πολύ σύντομα, να είστε χαρούμενοι και να εκτιμάτε αυτά που έχετε.